Γεια σας φίλοι μου καλοί. Σκεφτόμουν τι θα σας φτιάξω αυτή τη βδομάδα και βλέποντας τα σχόλιά σας πάρα πολλοί ζητάτε διάφορα πράγματα και αρκετοί από εσάς ζητάτε να σας κάνω πίτα με φίλο δικό μου και τέτοια πράγματα. Επειδή εγώ δεν ήμουν και τόσο πολύ στο να ανοίγω φίλο, έπαιρνα συνήθως τα έτοιμα και έκανα πίτα. Αποφάσισα λοιπόν σήμερα να δοκιμάσω κι εγώ τις ικανότητες μου αν θα μπορέσω να ανοίξω ένα φύλλο και επέλεξα την τακτική του φύλλου αέρος. Θα σας κάνω λοιπόν μια σπανακοτηρόπιτα με φύλλο αέρος. Μείνετε συντονισμένοι. Μέσα στο αλεύρι θα ρίξω το αλάτι, 1 κιλό αλεύρι, 3 κουταλάκια του γλυκού αλάτι, το οποίο ανακατεύω τώρα μέσα στο αλεύρι, και 570 γραμμάρια νερό. Νερό χλιαρό. Αφού ανακάτεψα το αλεύρι, το ρίχνω στον κάδο του μίξερ. Γιατί θέλει καλό ζύμωμα. Τώρα 20 λεπτά να ζυμώνω το αλεύρι, ξέρω εγώ. Είπα να το κάνω στο μίξερ. Θα προσθέσουμε και το νεράκι. Είναι ακριβώς μετρημένα τα γραμμάρια του νερού σε αναλογία με το αλεύρι. Εμένα μου βγήκε μια χαρά. Το αλεύρι είναι για όλες τις χρήσεις. Αν χρησιμοποιήσετε κάποιο άλλο αλεύρι, ίσως χρειαστεί λιγάκι νερό παραπάνω, ίσως λιγότερο. Αυτή η συγκεκριμένη αναλογία που έχω βάλει είναι για αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μαλακό αλεύρι. Αν δεν έχετε μίξερ, γίνεται και στο χέρι, αλλά θέλει καλό ζύμωμα. Λοιπόν, επειδή κάνει θόρυβο η μηχανή, σας κλείνω και τα λέμε σε 20 λεπτά. Το ζύμωμα το κάνουμε σε μεσαία σκάλα. 20 λεπτά το ζύμωσα στο ζυμωτήρι. Έχουμε μια πάρα πολύ εύπλαστη ζύμη. Θα αλευρώσουμε λιγάκι τον πάγκο και θα τη ζυμώσουμε λιγάκι πάνω στον πάγκο. Έχετε υπόψη σας, όσο πιο πολύ τη ζυμώνετε, τόσο πιο εύκολα θα ανοίξει μετά το φύλλο. Αλλά επειδή τη βλέπω πάρα πολύ λία και ωραία, δεν νομίζω να χρειαστεί τώρα επιπλέον εδώ πέδεμα. Θα αλευρώσουμε τον κάδο, θα ξαναρίξουμε τη ζύμη μέσα, θα ρίξουμε και λίγο αλευράκι από πάνω, θα σκεπάσουμε το ζυμάρι με μεμβράνη, θα το σκεπάσουμε και με μία πετσετούλα και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για μισή ώρα. Αν έχετε χρόνο αφήστε το και μία ώρα και μία μισή, τόσο καλύτερα. Αλλά μετά από μισή ώρα μπορούμε να ξεκινήσουμε να το δουλεύουμε. Πατήστε με το ποντίκι στην επιγραφή εμφάνιση περισσότερων και θα ανοίξει προς τα κάτω η περιγραφή του βίντεο με τα υλικά της συνταγής και άλλες χρήσιμες πληροφορίες. Με αυτά τα υλικά θα κάνουμε τη γέμιση για την πίτα μας. Τυράκι, φέτα, 2 κρεμμυδάκια φρέσκα, 2 αυγουλάκια φρέσκα, 1 ματσάκι άνηθο. Αν βρείτε μυρώνι βάλτε και μυρώνι, εγώ δεν βρήκα. 1 σκελίδα σκόρδο. Αλλά το πίπερο φρεσκοτριμμένο, ελαιόλαδο και το σπανάκι, φανταστικό σπανάκι, σπανάκι φρεσκότατο, φιλαράκι διαλεγμένο. Το σπανάκι το πλένουμε, αν γίνεται αρκετές ώρες πριν, να μην πω από την προηγούμενη μέρα, και το αφήνουμε να στραγγίσει, δεν θέλουμε καθόλου υγρά. Θα ψιλοκόψουμε το κρεμμυδάκι το φρέσκο, πολύ ψηλό.
Θα ψιλοκόψουμε και το σπανάκι. Θα ψιλοκόψουμε και τον άνηθο. Θα ανοίξουμε το μάτι, θα βάλουμε λαδάκι στο τηγάνι. Θα το αφήσουμε να ζεσταθεί. Το κρεμμυδάκι στο τηγάνι. Όχι πολύ δυνατή φωτιά, θέλουμε μόνο να μαραθεί λιγάκι. Μία σκελίδα σκόρδο, την οποία θα τη χτυπήσουμε μία έτσι και θα τη βάλουμε όπως είναι μετά για να την αφαιρέσουμε μετά πάλι. Θέλουμε λίγο άρωμα. Το κρεμμυδάκι έχει μαραθεί, δεν χρειάζεται παραπάνω, αφαιρούμε το σκόρδο και προσθέτουμε το σπανάκι. Καπάκι και το αφήνουμε να μαραθεί. Ανακατεύουμε κάπου. Μια χαρά. Λοιπόν, παραπάνω δεν χρειάζεται. Σβήνουμε το μάτι και το αφήνουμε ανοιχτό για να εξατμίζονται και όσο πιο πολλά ζουμιά γίνεται. Το κατεβάζουμε από τη φωτιά και το αφήνουμε να κρυώσει εντελώς. Θα σπάσουμε 2 αυγά. Θα τα ανακατέψουμε λιγάκι. Θα ρίξουμε λίγο αλάτι γιατί η φέτα είναι αλμυρή. Πιπέρι φρέσκο τριμμένο όσο νομίζετε. Θα θρηματίσουμε μέσα τη φέτα. Τα υγρά που έχουν μαζευτεί στο τηγάνι από το σπανάκι δεν τα θέλουμε. Θα προσθέσουμε και τον άνυδο. Αφού έχει κρυώσει το σπανάκι εντελώς, θα το ρίξουμε και αυτό στη φέτα και θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί. Στην πίτα αυτή μπορείτε να βάλετε ό,τι γέμιση θέλετε. Θέλετε να την κάνετε κρεατόπιτα, κυμαδόπιτα, πρασόπιτα, όπως θέλετε. Και περιορέξεως κολοκυθόπιτα. Θα λευρώσουμε λίγο τον πάγκο. Έχει περάσει πάνω από μισή ώρα. Το ζυμάρι ξεκουράστηκε. Βλέπετε πόσο μαλακή είναι η ζύμη. Εδώ δέστε. Φανταστική. Και θα την κόψουμε τώρα στα 4. Για να είναι ομοιόμορφα τα φύλλα, τα ζυγίζουμε τα κομμάτια να είναι όλα ίδια. Τα πλάσουμε λιγάκι. Θα ρίξουμε λίγο αλευράκι από πάνω, θα τα σκεπάσουμε και θα τα αφήσουμε 15 λεπτά με μισή ώρα να ξεκουραστούν άλλη μια φορά. Όσο πιο πολύ χρόνο τα δίνουμε, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχουμε. Εδώ έχω 100 γραμμάρια βούτυρο, καλό βούτυρο και 100 γραμμάρια ελαιόλαδο. Το βούτυρο το έχω λιώσει και τα έχω αναμίξει. Θα πάρουμε μια πιατελίτσα και θα την βουτυρώσουμε. Το ζυμάρι μας έχει ξεκουραστεί. Θα το βάλουμε πάλι στη δουλειά. Θα πάρουμε 2 ζυμάρια.
Θα τα βάλουμε δίπλα-δίπλα και με το πλάστη θα τα ανοίξουμε λίγο. Περίπου όσο είναι το μέγεθος της πιατελίτσας, παραπάνω δεν χρειάζεται προς το παρόν. Τώρα θα τα βουτυρώσουμε καλά. Και θα βάλουμε το πρώτο στην πιατελίτσα. Από κάτω είναι βουτυρωμένη. Παίρνουμε και το δεύτερο και το βάζουμε και αυτό πάνω στο άλλο και τα βουτυρώσουμε και το επάνω φύλλο. Καλά να πάει παντού. Θα τα σκεπάσουμε με μια μεμβράνη και θα τα αφήσουμε στην άκρη. Το ίδιο ακριβώς θα κάνουμε και με τα άλλα δύο σε ξεχωριστή πιατέλα. Έχουμε στρώσει ένα τραπεζομάντιλο πάνω στο τραπέζι. Αυτό είναι πλαστικό. Αυτό τώρα πρέπει να το λαδώσουμε καλά. Λοιπόν, θα πάρουμε ένα φύλλο τώρα από αυτά που έχουμε βουτυρώσει. Ξεκινάμε τώρα σιγά σιγά. Έτσι και το τραβάμε από κάτω προς τα έξω. Βουτυρώνουμε πάλι, γιατί το βούτυρο και το λάδι του δίνουν την ελαστικότητα για να ανοίξει. Και συνεχίζουμε σιγά σιγά, έτσι σιγά σιγά, λίγο προς όλες τις κατευθύνσεις. Τι επέλεξα εγώ να κάνω. Γι' αυτό λέγεται αερόφυλλο, φύλλο αέρος. Θα το διπλώσουμε εδώ πέρα λιγάκι. Θα κόψουμε τον περίγυρο. Επειδή αυτός δεν έχει ανοίξει και είναι χοντρός, για να μην έχουμε με τα χοντρά σημεία όταν θα τρώμε την πίτα, γι' αυτό τον αφαιρούμε. Σας πληροφορώ ότι δεν έχω ανοίξει ποτέ φύλλο στη ζωή μου, είναι η πρώτη φορά και το έκανα γιατί το ζητήσατε. Και στη συνέχεια θα αρχίσουμε να βάζουμε λίγη πάνω τη γέμιση. Όχι χοντρά κομμάτια. Εδώ στην αρχή θέλει λιγάκι ακόμη. Κάνουμε τώρα εδώ πέρα ένα μικρό γυρισματάκι. Το στρίβουμε εδώ ελαφρώς, να κάνουμε το ξεκίνημα. Αυτό και να το αφαιρούμε, αν το θέλουμε.
και κάναμε το πρώτο λουκάνικο. Θα βουτυρώσουμε το ταψί. Έχουμε ανοίξει το φούρνο στους 230 αντιστάσεις και ζεσταίνεται. Λοιπόν, θα πάρουμε τώρα το λουκανικάκι μας. Θα ξεκινήσουμε από το κέντρο, το κρατάμε όρθιο και γυρνάμε το ταψί. Το πρώτο. Θα συνεχίσουμε έτσι και με τα υπόλοιπα. Ώσπου να κάνουμε το άλλο, αυτό ήδη θα το βουτυρώσουμε για να μην μπορέσει να μας στεγνώσει. Θα καθαρίσουμε τυχόν υπολείμματα ζυμαριού. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Τη γέμισή μας. Έτσι έκλεισε το ταψί μας. Θα βουτυρώσουμε καλά. Το βούτυρο θα κάνει το φύλλο τραγανό. Αυτό είναι το περίσσεμα, δεν χώρεσε στο άλλο ταψί, έκανα και μισό σε δεύτερο. Θα μπορούσα να το βάλω και σε μικρότερο, αλλά δεν πειράζει. Αυτό εδώ είναι το ζυμάρι που περίσσεψα τα γύρω-γύρω που έκοβα. Μην πάει χαμένο, Θα του ρίξω πάνω λίγο χοντρό αλάτι και θα το κόψω με το μαχαίρι σε λωρίδες. Θα τις στρίψω και θα τις βάλω επάνω σε μια λαμαρίνα με λαδόκολλα. Έψησα για 35 λεπτά στους 230 αντιστάσεις. Φανταστική. Να και τα κριτσίνα. Παρακαλώ. Για να κάνω μια δοκιμούλα. Νοστιμότατη, σπανακοτηρόπιτα, λεπτό και τραγανό φύλλο σαν τσιγαρόχαρτο. Να και τα μπαστούνάκια από το ζυμάρι που περίσσεψε με λίγο χοντρό αλάτι, ό,τι πρέπει για μπύρα. Αυτή που σας δείχνω είναι οι μικροί, τα υπολείμματα που δεν χώρεσαν στο μεγάλο ταψί και μάλιστα την επόμενη μέρα
Και η κρύα είναι φανταστική. Το σημερινό πρωινό μου. Να και τα κριτσίνια μας. Αυτά παραμένουν τραγανά και την άλλη μέρα. Γεια σας φίλοι μου, να είστε καλά. Ευχαριστώ φίλοι μου που κάνατε like και συνδρομή στο κανάλι μου. Αν δεν το κάνατε ακόμη, να η ευκαιρία. Κάντε συνδρομή, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω κάτι καινούριο θα παίρνετε ειδοποίηση. Μοιραστείτε το βίντεο και με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η παρέα μας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.